Πού σε πάλι ξεβίδω το ρομποτάκι. Λάθος τεχνολογία. Εδώ αφεντικό. Δεν σε βλέπω χαμένο επίτευγμα της ρομποτικής. Τζάμπα τα λεφτά σου. Εδώ. Πού σε βρε, τι τύχη έχουν αυτιά. Τα αυτιά έχουν τείχους. Μην μου κάνεις εμένα τον έξυπνο λάθος τεχνητής νοημοσύνης. Ροπή το επιστήμονα. Μάλιστα, καφέ, ρόφημα, να φέρω κάτι. Έχουμε δουλειά πανάκριβο σύγχαμα. Έχουμε δουλειά πανάκριβο σύγχαμα. Νιώθω ότι εδώ τριγύρω πάλι ξέφυγαν κάποιοι από το μέτρο. Έχω οδηγίες. Θα τις αποκρυπτογραφήσω και θα σου πω. Φέρει την οθόνη κοντά. Μάλιστα. Πρέπει να γίνουν συλλήψεις. Ομαδικές. Κουνήσου. Προς τα που αφεντικό. Για τα επόμενα 187 χρόνια τουλάχιστον θα συλλαμβάνουμε ομαδικά κόσμο. Τι λες αφεντικό, βρέχει κυκλώνα. Κάνε άκρη χαμένο, έρχονται. Κάτω το κουμπί κάλυψης απόκρυψης. Το κάτσα, δεν μας βλέπει. Σε πολλά τιμόνι, να μην πιάνει το τιμόνι. Να μην πιάνει το τιμόνι, όποιος εύκολα θυμώνει. Είμαι κούκλα, είμαι τρέλα, κουπλιμεντούχα και θεά. Δίπλα μου τα ζαχαρούχα μοιάζουν σχεδόν πικρά. Κοπελιά, είδες και εμένα, τόση ώρα σου κολλάω. Πήρα του παπά τα μάξι και νομίζω πως πετάω. Οδηγώ και πάω βόλτα με φινέτσα και με νάζι. Δεν με νοιάζει βενζίνη όταν το πατώ τον γκάζι. Πάλι με 180 πάμε, σε στροφή. Αντέχεις όμορφε. Το φανάρι, ό,τι θέλει κάνει σε αυτή τη γη. Βιάζεσαι για να περάσεις και αυτό φυσικά αργεί. Απ' την άλλη, σου τη σπάει όταν θέλεις να βαφτείς. Αν δεν έχεις γρηγοράδα, τότε θα πασαλιφθείς. Με ταχύτητα ανέμου κάνω κόντες και σπιντάρω. Και όταν συναντήσω ψώνια, αδιάκοπα κορνάρω. Άντε! Τι τους έχει τους καθρέφτες από τον κατασκευαστή? Να φρεσκάρισε τους έχει και να φτιάχνουν στο μαλλί. Καλά τα λες. Φύγαμε. Δεν το βλέπω να παρκάρετε, κορίτσια. Ουστ! Τρώω πίνω στο αμάξι. Είναι δεύτερο μου σπίτι. Και όταν φτάσουν τα σκουπίδια να με πνίξουν ως απάνω, η δεξιά πλευρά του δρόμου φτάνει με το παραπάνω. Τα πετάω στην ακρούλα, μα δεν κάνουνε κακό. Θα φυσήξει ο αέρας και θα πέσουν στον κρεμό. Άσε που να κυκλώνει και η βροχή. Και οι οδοκαθαριστές κλέφτες θα γίνουν, να έχουν και τίποτα να κάνουν. Με ζάλισε λίγο το ποτό. Δώσε κι άλλο από αυτό. Δεν με πιάνει στο κεφάλι. Ανεπαίσθητη η ζάλη. Έχω και πολύ καλά. Αντανακλαστικά. Είναι, έχω να σας πω. Δεν μπορώ το ρατσισμό. Τι κι αν τρέμουν τα χεράκια και σωρώ 7 γυαλάκια. Πάμε να φύγουμε, η γριά φαίνεται επικίνδυνη. Βλέπω λίγο καθαρά. Οδηγώ και στα τυφλά. Γιαγιά, κουνήσου. Καλύτερα κοιμήσου, να σχολείς. Το δρόμο παραλύεις. Άρα τα λες μικρούλα και αρκούντος ομορφούλα. Κρίμα με την ηλικία να ορίζουν την υγεία. Τόσα χρόνια οδηγώ. Έχω προϋπηρεσία πάνω από 60 χρόνια. Στα πετάλια, στα τιμόνια. Θέλω λίγο να μιλήσω με την έτσι και τους φίλους. Με το ένα χέρι ξέρω μια χαρά να οδηγώ. Λέω και καμιά κουβέντα και καθόλου δεν αργώ. Κι αν ζωρίσει η κουβέντα, πάω λίγο δεξιά. Κι αν οι άλλοι περιμένουν, τι θα πάθουν τελικά. Και μπορώ να προσπερνάω με τηλέφωνο στη αυτή. Θέλω λίγη παρεούλα μες στον δρόμο τη βουλή. Πάτησε λίγο τον γκάζι. Δεν πειράζει η στροφή. Είναι όλοι τους χελώνες. Πάμε παιχνική. Η γυναίκα στο τιμόνι είναι κίνδυνος και φρίκι. Να τη στείλουμε να πλύνει πιάτα, γιατί εκεί ανήκει. Διαβάζει
λες και βλακίες. Σαν χλαμάρα οι πεζικοί να πάρουνε αμάξι ή να μείνουν κουτσί. Ο μονόδρομος βολεύει να τον πας και από την άλλη. Και αν θα κλείσεις και τον δρόμο, δεν βαριέσαι, πες χαλάλι. Δεν υπάρχουν στον δρόμο μέτρα, ήθη και αρχές. Όλα έχουν μόνο πλάτα. Ψήτε στραβοτιμονιές. Google είσαι και σήμερα. Πουλά, πουλά. Wow, το τραγούδι μου. Άκρη, δεν βλέπω καταράκτη μου. Στον δρόμο, ομαδική σύλληψη. Ομαδική σύλληψη, over. Φτάνει η φρίγη που προγάλλεται. Τέλος. Τέλος είπα. Τέλος είπαμε. Τέρμα τα ιδιωτικά οχήματα. Μετροσυγκοινωνία μόνο. Θα μάθετε να τηρείτε κανόνες. Συλλαμβάνεστε όλοι. Είστε περικυκλωμένοι. Έξω όλα τα οχήματα. Έξω είπα. Ρόμπο, δείξε στην οθόνη σου τι τους περιμένει. Δεν μπορώ. Πώς? Τι? Γιατί? Βρακικύκλωμα. Κρίμα. Συγκινήθηκα. Θα κλάψω. Θα τα σπάσω όλα. Κατώσει πάνω. Κάτι συμβαίνει. Φυσικά και συμβαίνει. Τόση ώρα κάνεις καραγκιός εδώ, να σε παρασύρει. Mama rolled over, this is what she said. Mama rolled over, this is what she said. Give me some. Give me some. Give me some. Give me some. P.T. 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 Good for you. Good for you. Good for me. Good for me. Unga. Είστε περικυκλωμένοι. Καιροχυκλωμένοι. Πολύ πολύ είχε επαναστατήσει. Και είμαστε κι εμείς μαζί τους, από καιρό. Δεν είναι δυνατόν. Ενάντια στα μέτρα. Ενάντια στις ελεύθερες πρακτικές τους. Τις επεμβάσεις και τα χάπια μέτρου. Ο λαός ξύπνησε. Έχει προπολού ξυπνήσει. Ναι, καλά. Μπλοφάρετε. Νομίζεις, γεροξεκούτη. Δεν άντεξε το καθεστώς. Δεν υπάρχει κανένα να δώσει πια. Τα κουμπάκια θα τα πουλήσουμε για κουμπιά. Στην ανακύκλωση τα μηχανήματα του δρόμου. Τέρμα οι έλεγχοι και επεμβάσεις. Τέρμα όλα. Έχετε δύο επιλογές. Ή φεύγετε όλοι οι φρουροί ή έρχεστε μαζί μας. Χωρίς μέτρα και επιβολές. Ένα είναι το μέτρο. Το μέτρο του ελεύθερου ανθρώπου. Του δημοκρατικού πολίτη. Το ανθρώπινο συνείδηση. Μοιάζεται για τον άλλο. Η λύση είναι απλή. Ανθρωπισμός. Σέβεσαι τον άλλον, σε σέβεται. Η λύση είναι... Θα με λύσετε. Αποφάσισες να πάμε με το μέρος της καθρεφτό γεροπαράξενο αυθεντικό. Όχι. Το έργο τελείωσε και θέλω να υποκληθώ πρώτος.